Καλησπέρα σε όλους. Συγχαρητήρια στον Αστέρα για την νίκη. Αποδεικνύει ότι δεν είναι τυχαίο αυτό που έχει πετύχει στα δύο πρώτα παιχνίδια. Και έχουμε καλή συνέχεια και ανάλογη συνέχεια. Από εκεί πέρα, εμείς σήμερα για άλλο ένα παιχνίδι επιβάλαμε το παιχνίδι μας στον αντίπαλο, αλλά δεν ήμασταν αποτελεσματικοί. Υπάρχουν ομάδες που χτίζουν τις επιθέσεις όπως είμαστε εμείς και υπάρχουν άλλες ομάδες που όλο το παιχνίδι τους στηρίζεται στο λάθος το δικό μας. Και εμείς αυτό είναι το πρόβλημα που έχουμε σαν ομάδα, γιατί είναι ένα καινούριο πράγμα που προσπαθούν, καινούριο στυλ ποδοσφαίρου που προσπαθούν οι ποδοσφαιριστές να το κάνουν. Και όπως καταλαβαίνετε, όταν είναι κάτι καινούριο, δεν γίνεται από τη μια στιγμή στην άλλη. Είμαστε πολύ νωρίς ακόμη στο πρωτάθλημα. Υπάρχουν πολλές αγωνιστικές. Εμένα προσωπικά η ομάδα μου άρεσε πολύ και τους είπα και μέσα στα αποδυτήρια ότι αυτά τα παιδιά πραγματικά τα αγαπάω. Είμαι πολύ περήφανος για αυτή την ομάδα. Χτίζεται αυτή η ομάδα και δεν γίνεται από τη μια στιγμή στην άλλη να τα καταφέρουν και να κερδίζουν όλα τα παιχνίδια. Από εκεί πέρα συνεχίζουμε. Έχουμε πολλά παιχνίδια μέχρι και το τέλος. 21 Δεκέμβρη είναι νομίζω το τέλος. Δεν ξέρω αν θέλετε κάτι εσείς να με ρωτήσετε. Ερωτήσεις. Πάντως για άλλο ένα παιχνίδι μας ακυρώσανε κανονικό γκολ για μένα. Δεν ξέρω τι είδατε εσείς. Και είναι μικρές λεπτομέρειες που μετά καθορίζουν ένα παιχνίδι. Γιατί όποιος ακούσει 5-2 θα νομίζει ότι έχει γίνει κάτι εξωπραγματικό εδώ. Αλλά νομίζω ότι δεν είναι έτσι τα πράγματα. Ήμασταν πρωταγωνιστές μέσα στο παιχνίδι, αλλά η αποτελεσματικότητα των αντιπάλων πραγματικά ήταν σε μεγάλο βαθμό. Αυτά. Ερωτήσεις υπάρχουν? Ωραία, ευχαριστούμε. Ο κύριος Νεντίδης. Εγώ από τη μεριά μου θέλω να συγχαρώ τους ποδοσφαιριστές μας που κάνανε ένα πάρα πολύ καλό παιχνίδι. Να ευχαριστήσω τον Τάκη για τα καλά λόγια που λέει για μας. Όσοι δεν μιλάω πολύ, το ξέρετε. Κάποια στιγμή είπα ότι αυτό το παιχνίδι θα παίξουμε ίσως με την, κόντρα στην καλύτερη ομάδα, από τις καλύτερες ομάδες ή αν όχι την καλύτερη ομάδα στην κατηγορία μας. Αυτό πραγματικά είναι ένα γεγονός. Σήμερα είναι πολύ σημαντική η νίκη μας γιατί κερδίσαμε μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Που θέλει το χρόνο της, αυτό το είπε ο Τάκης. Θα ήθελα να ήμουν στην κερκίδα σήμερα, δεν θα ήθελα να ήμουν στον πάγκο. Έγινε ένα πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Το χαιρόμασταν και εμείς στον πάγκο τους είδωσαμε τα παιδιά. Ένα παιχνίδι που θα πρέπει να γίνονται για να γεμίσουμε τα γήπεδα με κόσμο και να δώσουμε στους παίκτες την ευκαιρία να παίξουν. Όχι να τρέχουν, να δώσουμε την ευκαιρία να παίξουν. Και αυτό χαίρομαι πάρα πολύ που έγινε σήμερα. Όπως είπα τον Τάκη, μακάρι να παίζουμε κάθε Κυριακή μεταξύ μας για να πρώτα το ευχαριστούμε μας. Αυτό. Έχουμε ερωτήσεις για τον κύριο Νεντίδη. Παρακαλώ. Καλησπέρα. 5-3, πολλές ευκαιρίες μπροστά για τον Αγροτικό, 5 γκολ. Οι ευκαιρίες που δεχτήκατε από την Καλυθέα και τα 3 γκολ σας προβληματίζουν? Η Καλυθέα είναι μια ομάδα που ανά πάση στιγμή μπορεί να βάλει γκολ. Μετά, όταν εμείς καταφέραμε να βάλουμε 5 γκολ, ξέρεις, χαλαρώνεις λίγο. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μειώνει τον αντίπαλο, ότι έβαλε 3 γκολ. Και σας λέω ότι η Καλυθέα είναι μια ομάδα που ανά πάση στιγμή μπορεί να βάλει γκολ. Μπορεί να βάλει μπάλα τρομφυλά και την πάει στο τερφόρ, χωρίς να τα κουμπίσει κανένας άλλος για να βάλει. Αυτό το ξέραμε, το δουλέψαμε, κερδίσαμε χρόνο για να το δουλέψουμε περισσότερο και καταφέραμε να εκμεταλλευτούμε κι εμείς κάποια. Όλες οι ομάδες όταν παίζουν έχουν και πλεονέκτημα, έχουν και πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα. Και εμείς καταφέραμε και εκμεταλλευτήκαμε κάποια μειονεκτήματα που έχει κάθε ομάδα όπως έχουμε και εμείς. Από εκεί πέρα, ναι, μας προβληματίζουν τα 3 γκολ, αλλά σε ένα τέτοιο παιχνίδι είναι ανοιχτό, θα μπορούσε να είναι περισσότερο το σκορ. Όπως και απλά ήθελα να πω κάτι για τον Τάκη που είπε πριν, ότι που πολλές φορές δημιουργούμε φάση από την απώλεια της μπάλας, αλλά κάποιες φορές οδηγούμε και εμείς τον αντίπαλο να παίξει την απώλεια. Ξέραμε
ακριβώς το τι κάνει να παίξει μες στο γήπεδο και προσπαθήσαμε να κάνουμε κι εμείς αυτό που θα μπορούσαμε για να παίξουμε κόντρα σε αυτό. Έχουμε κάποια άλλη ερώτηση? Coach, είναι η τρίτη αγωνιστική, η ομάδα ξεκινήσει με το απόλυτο. Τι περιθώρια βελτίωσης βλέπετε εσείς στην ομάδα, πόσο κοντά σε αυτό που θέλετε να παίξει? Εγώ στα παιδιά, στους ποδοσφαιριστές, επειδή ήμασταν κι εμείς ποδοσφαιριστές κάποτε, αυτό που τους λέω κάθε μέρα, ότι τα όρια τα βάζουν αυτοί. Το πόσο θέλω να εξελιχθώ εξαρτάται από μένα. Εμείς, σαν προπονητές, πρέπει να τους δίνουμε την ευκαιρία μέσα από την προπόνηση και από τα παιχνίδια να αξιοποιήσουν και να εκμεταλλευτούν και να γίνουν καλύτεροι όσο γίνεται. Τα όρια δεν υπάρχουν για τον καθένα όρια. Δεν μπορείς να πεις ότι η ομάδα θα πάει εκεί. Τα όρια τα βάζουν τα παιδιά. Απλά εμείς βοηθάμε το να τα αξιοποιήσουμε. Κάποια άλλη ερώτηση? Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια.